Παιδιά, καλησπέρα, τι μου κάνετε, πώς είστε? Λοιπόν, μέχρι να ετοιμαστεί το δεύτερο μέρος από το γραμμικό τροφοδοτικό 13,8V DC, το οποίο έχει αρκετή δουλειά ακόμα για να το ετοιμάσω όπως θέλω, είπαμε να κάνουμε ένα βίντεο σχετικά με αυτόν εδώ το συναργεμό που είναι της Boss Security. Συγκεκριμένα με αυτό το συναργεμό είχα το εξής θέμα. Υπήρχαν δύο ραντάρ παλιά, τα οποία δίναν συνεχώς alarm. Όταν λέω ότι δίναν συνεχώς alarm, δηλαδή και μίγα να περνούσαν από μπροστά τους, βαρούσαν alarm. Οπότε, πάμε τώρα μετά από πόσα χρόνια να δούμε τι πραγματικά συνέβαινε, δηλαδή να ξαναβάλουμε μπαταρία στα ραντάρ και να δούμε αν μπορούμε να το φτιάξουμε. Story time! Όλα ξεκινάνε ένα ζεστό αυγουστιάτικο καλοκαίρι του 2001 ή 2. Όταν είχε πρώτο εγκατασταθεί αυτός ο συναργεμός τότε, ήταν Αύγουστος παιδιά, ζέστη, καλοκαίρι, και που λέει ο πατέρας μου σηκώνεται να πάει τουαλέτα ή για νερό, δεν θυμάμαι τώρα. Και έχει ξεχάσει βέβαια ότι έχει κάνει ολική όπληση, που σημαίνει ότι έχουν οπλίσει και τα ραντάρ, και αρχίζει ο συναργεμός και φωνάζει. Οπότε και εγώ σαν μικρό παιδί τότε, τι έκανα, άρχισα να κλαίω σαν να μην υπάρχει αύριο. You're a funny guy. Λοιπόν, όπως είπα και στην αρχή του βίντεο, αυτός ο συναργεμός είναι της Boss. Μην μπείτε στον κόπο να το ψάξετε στο ίντερνετ ή στο ChatGPT, δεν ξέρω εγώ που αλλού, γιατί είναι τόσο παλιό το μοντέλο, το οποίο δεν υπάρχει, δεν ξέρω αν θα το βρείτε στο Google. Εγώ πάντως που το ψάξα δεν το βρήκα. Αν κάποιος το έχει δουλέψει, ας μου το γράψει κάτω στα σχόλια. Πάμε λίγο εδώ να περιγράψουμε όλο το σύστημα πώς είναι. Εδώ έχουμε μια εσωτερική σιρήνα 12V. Τέρμα δεξιά έχουμε έναν τηλεφωνητή. Είναι, αν θυμάμαι καλά, είναι ML-T20S, για τον οποίο έχουμε κάνει βίντεο. Ο οποίος σε περίπτωση που γίνει κάποια παραβίαση, δηλαδή σε περίπτωση που διεγείρεται ο συναργεμός, παίρνει τηλέφωνο. Εδώ έχουμε κάποιες ενδεικτικές λιχνίες για την τροφοδοσία του συναργεμού. Εδώ πέρα, αυτά εδώ που λέει ζώνη 1, Z1, Z2, Z3α, Z4α, αν δεν κάνω λάθος, το λέω τώρα αυτό γιατί δεν το γνωρίζω, είναι τα partitions. Δηλαδή partition είναι ότι ο συναργεμός μπορεί και υποδιαιρείται σε περιοχές. Και εδώ πέρα είναι το όνομα της ζώνης που αναγράφεται όταν ανοίξει κάποια ζώνη, δηλαδή κάποιο ραντάρ ή κάποια μαγνητική επαφή. Λοιπόν, τώρα για τα ραντάρ που λέγανε, που μας είχαν παρουσιάσει το πρόβλημα. Συγκεκριμένα το πρόβλημα που μας είχαν παρουσιάσει ήταν ότι, όπως το είπα, χαριτολογώντας, και μίγα που περνούσε από μπροστά δίναν συνεχώς alarm. Αυτά είναι τα ραντάρ. Έχουμε ένα ραντάρ εδώ στην πιο κάμερα και ένα κάτω. Πάμε να το αφαιρέσω το κάλυμα από μπροστά. Εδώ είναι ένας φακός ο οποίος σαν τζαμάκι είναι αυτό, το οποίο επιτρέπει τη διάχυση του φωτός. Πάω να το αφήσω κάπου για να μπορούμε να... Και εδώ είναι η εσωτερική πλακέτα. Τώρα βέβαια δεν γνωρίζω ακριβώς πώς δουλεύουν αυτά τα σύρματα, τα ραντάρ. Εδώ έχει ένα jumper, το οποίο μπορείς να επιλέξεις πώς θες να δουλεύει το ραντάρ. Δηλαδή, υπάρχουν δύο τρόποι λειτουργίας. Ότι δηλαδή εδώ άμα αλλάξω το jumper, το ρανταράκι στέλνει συνεχώς με το που ανιχνεύει η κίνηση, στέλνει συνεχώς σήμα στην κεντρική μονάδα, μέσα στον πίνακα που είδαμε. Βέβαια αυτό θα εξαντλήσει την μπαταρία σε λιγότερο από μία εβδομάδα. Υπάρχει μια άλλη λειτουργία, στην οποία πρέπει το ρανταράκι για περίπου 3 με 5 λεπτά να μην ανιχνεύσει καθόλου κίνηση, και μετά, εφόσον ανιχνεύσει κίνηση, μετά από τα 5 λεπτά, τότε θα δώσει alarm. Αυτό βέβαια το κάνει για λόγους εξοικονόμησης ενέργειας. Εδώ αυτό που πρέπει να τονίσουμε σημαντικά είναι ότι έχουμε δύο ποτενσιόμετρα, trimmer βασικά, όχι ποτενσιόμετρα, τα οποία ρυθμίζουν την ευαισθησία και το εύρος ανίχνευσης. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Αυτό το ραντάρ δεν το έχω δοκιμάσει καθόλου, οπότε πάμε να συνδέσω την μπαταρία. Λοιπόν, και πρέπει να περιμένουμε λιγάκι τώρα αυτό, αρκετή ώρα, για να ζεσταθεί
Εν ολίγη στο ραντάρ, πάμε να το κλείσω κιόλας. Μην το αφήσω έτσι. Λοιπόν, και τώρα θα περιμένουμε υπομονετικά να ζεσταθεί λίγο εντός εισαγωγικών το ραντάρ. Μήπως μας ανάψει κάτι εδώ πέρα και μας δώσει κάποιο σήμα εδώ πέρα. Λοιπόν, έχουν περάσει περίπου 1 τέταρτο 20 λεπτά από την ώρα που βάλαμε την 9V την μπαταρία. Άναψε, που σημαίνει έδωσε alarm μέσα στον πίνακα. Οπότε θέλω τώρα λίγο να το ρυθμίσω από αυτά τα δύο τα ποτενσιόμετρα. Το sensitivity θέλω να είναι λίγο ευαίσθητο το ραντάρ. Με τη λογική το ότι αυτό δεν δίνει συνεχόμενα alarm στον πίνακα. Οπότε και αφήνει ένα μικρό περιθώριο, είπαμε 3 με 5, μπορεί και παραπάνω λεπτά για να ηρεμήσει. Για να προφανώς και αυτό το κάνει για να μην τρώει την μπαταρία. Γιατί αν έδινε συνεχώς alarm, όπως τα κλασικά τα ραντάρ, τα καλωδιακά, θα μας έτρωγε την μπαταρία σε μια εβδομάδα. Λοιπόν, θέλω να δώσω λίγο sensitivity παραπάνω. Μπορεί να χρειαστεί να το ξαναρυθμίσω βέβαια στο μέλλον. Και το range θέλω να είναι και αυτό αρκετά. Λοιπόν, μισό να πάρω το καπάκι, να το κλείσω. Πάμε να το κλείσουμε, πάμε να το τσεκάρουμε. Και από ό,τι είδατε μας έδωσε alarm. Λοιπόν παιδες, επισκευάσαμε και το δεύτερο το ρανταράκι. Πάμε με την ίδια λογική να ρυθμίσουμε το κάτω, δεν χρειάζεται να το δείξουμε. Τα λέμε στο γραμμικό τροφοδοτικό μέρος δεύτερο. Take care now. Bye bye then.